8.000 έχουν σηκώσει το τηλέφωνο. Μεταξύ αυτών είναι απατημένες σύζυγοι, ερωμένες, το πάθος του ανεκπλήρωτου έρωτα, ο πόνος της απιστίας, τις περισσότερες φορές τους οδηγεί στην όχι ανοιχτή, αλλά καυτή γραμμή του ΣΔΟΕ. Έτσι, κυρίες και κύριοι, πλέον ο Έλληνας εκδικείται με τις ΔΟΕ και το Υπουργείο Οικονομικών. Και ειδικά το ΣΔΟΕ. Και ειδικά το ΣΔΟΕ. Το τρέιλερ που το εμπιστεύτηκε στο ράδιο Αρβίλα. Αν χαίρασε με τη δυστυχία των άλλων, αν από μικρός τα ιντάλματά του ήταν ο Αρτέμις Μάτσας, ο Ντίμος Ταρένιος και ο Ιούντας, το Υπουργείο Οικονομικών χρειάζεται τις υπηρεσίες σου. Καρφώνει ξαδέρφη μου εμένα, καρφώνει ο θείος σου εσένα. Ξέρεις τι έχει να γίνει? Έχει ο πατέρας σου αντίλωτη πισίνα και δεν σου δίνει χαρτζηλίκι, κάρφωσέ τον. Βγάζει ο σύζυγος ένα καράβι χρήματα και αντί να τα δηλώσει στην εφορία, τα τρώει με τις γκόμενες, κάρφωσέ τον. Ο μεγαλογιατρός που τα φτιάξες δεν χωρίζει τη γυναίκα του για να σε πάρει και δεν κόβει αποδείξεις, κάρφωσέ τον. Για φαντάστο να έρθει η θεία Νεκτάρια και να δει το καινούργιο του σερβίτσιο. Να πει πού το βρήκε αυτό στο σερβίτσιο. Να στο ΣΔΟΕ, κατευθείαν. Μη χάνεις χρόνο, βάλε την κουκούλα, κάνε πρόβα το χερέκακο γέλιο και τηλεφώνησε στο Υπουργείο Οικονομικών. Εσύ δεν θα βάλεις ένα χεράκι για να βγούμε από την κρίση? Γιατί δηλαδή αυτοί να είναι στον αφρό και εσύ να ζεις στη μιζέρια? Κάρφωσέ τους! Υπουργείο Οικονομικών. Δώσε στερνά και σώσε. Την προδοσία πολλοί αγάπησαν. Γιατί όχι και τον προδότη? Προς τους Έλληνες φορολογούμενους. Καταλαβαίνετε. Θα έχουμε καινούργιες κατασχέσεις. Δεν τους λυπάστε τους δικούς σας. Θα τους τα πάρουν όλα. Όποιος ξέρει ας μιλήσει. Πρέπει να πιάσουμε τους φοροφυγάδες. Μας αγαπάει το ΣΔΟΕ. Σαν φίλοι ήρθανε. Όποιος ξέρει ας μιλήσει. Εμπρός λοιπόν.